Τι είναι αυτό στο αριστερό μάτι σας? Μπορεί να ξυπνήσατε με κάποια περίεργη δυσφορία και κοιτάζοντας τον καθρέφτη ήρθαν τα πάνω κάτω. Έχετε αυτή την πολύ σημαντική συνάντηση σήμερα και το σώμα σας απλά σας έπαιξε ένα βρώμικο παιχνίδι, δημιουργώντας ένα κλιθαράκι. Μοιάζει τρομερό, σαν να είχατε πάρει μέρος σε αγώνα box χθες το βράδυ. Μην ανησυχείτε καθόλου. Αυτό το άρθρο θα σας διδάξει πώς να θεραπεύσετε γρήγορα ένα κλιθαράκι. Τι προκαλεί το κλιθαράκι? Το κλιθαράκι προκαλείται από φλεγμονή σε ορισμένους σμιγαβατογόνους αδένες που βρίσκονται στη βάση των βλεφαρίδων ή στα βλέφαρα. Συνηθέστερη αιτία τους είναι ο πολλαπλασιασμός των βακτηρίων στα αφαλοοκόκκια σόριας, και άλλα παθογόνα θα μπορούσαν να συμμετέχουν επίσης. Η βλεφαρίτιδα θα μπορούσε να είναι μια άλλη αιτία, καθώς επίσης και οι ορμονικές αλλαγές ή και το άγχος. Η διαδικασία της επούλωσης για τη θεραπεία του χαλαζίου θα μπορούσε να διαρκέσει έως και 20 ημέρες. Αν και γενικά δεν είναι μια σοβαρή κατάσταση, μπορεί να είναι πολύ επώδυνη και καθόλου ελκυστική. Εάν το πρόβλημα παραμένει για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από αυτό που περιγράφεται, θα πρέπει να δείτε έναν γιατρό αμέσως. Παρακάτω αναφέρονται τα κυριότερα συμπτώματα, ώστε να μπορείτε να το αναγνωρίσετε αμέσως. Ευαισθησία στο φως. Δυσφορία ενώ ανοιγοκλίνετε τα μάτια. Ερυθρότητα στην πληγήσα περιοχή. Ένα αίσθημα φαγούρας, κάψιμο, σφούξιμο, πόνος στην πληγήσα περιοχή. Θολά μάτια. Αίσθηση σαν να υπάρχει άμμο στο μάτι σας. Πρίξιμο στο βλέφαρο. Συνεχής δακρυόρια. Βλενώδεις εκκρίσεις από τον προσβεβλημένο οφθαλμό. Θολή όραση. Εμφάνιση ενός μικρού κίτρινου ή κόκκινου σημαδιού, παρόμοιου με ένα σπυράκι που είναι έτοιμο να σπάσει. Το επόμενο βήμα είναι να προσδιορίσετε τι είδους κλιθαράκι έχετε, το οποίο είναι εύκολο να το κάνετε, διότι αυτό σχετίζεται με την περιοχή του βλεφάρου, όπου το κλιθαράκι έχει εμφανιστεί. Εξωτερικό κλιθαράκι. Εμφανίζεται ως μια κόκκινη φλεγμονή στα σύνορα του βλεφάρου, η οποία έχει συνήθως ένα κίτρινο κεφάλι, παρόμοια με ένα σπυράκι. Τείνει να σπάσει αυθόρμητα και κουλώνει γρήγορα. Εσωτερικό κλιθαράκι ή χαλάζιο. Αυτό είναι ένα απόστημα που βρίσκεται μακριά από το όριο του βλεφάρου, το οποίο έχει συνήθως ένα κόκκινο σημείο, παρόμοιο με ένα σπυράκι.
αυτό χρειάζεται περισσότερο χρόνο για να σπάσει και να θεραπευτεί από το εξωτερικό κλιθαράκι. Εάν δεν βλέπετε καμία θετική αλλαγή μέσα σε 10 ημέρες, θα πρέπει να δείτε έναν γιατρό αμέσως. Σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις, το χαλάζιο δεν στραγγίζει επαρκώς και, κατά συνέπεια, αφήνει πίσω του ένα σφαιρίδιο λίπους που πρέπει να αφαιρεθεί ή να αποστραγγιστεί με τομή χειρουργικά. Αυτό πιθανότατα δεν συμβαίνει στην περίπτωσή σας. Αυτό ας ξεκινήσουμε με το να απαλλαγούμε από τον πόνο και τη φλεγμονή με τη χρήση αυτών των 10 θεραπείων για να επουλώσετε γρήγορα ένα κλιθαράκι. Μια αρχική προειδοποίηση. Να θυμάστε ότι το κλιθαράκι συνήθως εμφανίζεται ως αποτέλεσμα της έκθεσης σε βακτήρια, οπότε μην αγγίζετε, πιέζετε, τριβέτε, συμπάτε ή προσπαθείτε να σπάσετε το κλιθαράκι σας. Θα μπορούσε έτσι να εξαπλωθεί η μόλυνση, να βλάψει τους δακρυϊκούς αδένες σας ή ακόμα και τα μάτια σας. Αυξήστε τα μέτρα υγιεινής σας για να κρατήσετε το βλέφαρο καθαρό και να αποφευχθούν οι μολύνσεις. Μην χρησιμοποιείτε μακιγιάζ μέχρι το μάτι να έχει επουλωθεί πλήρως. Αποφεύγετε να χρησιμοποιείτε φακούς επαφής, διότι θα μπορούσαν να μολυνθούν και να μεταφέρετε τα βακτήρια στο υγιές μάτι σας. Επειδή τα μάτια σχετίζονται άμεσα με το λεμφικό και το κυκλοφορικό σύστημα, συνιστούμε να συμβουλευθείτε γιατρό πριν από τη χρήση κάθε είδους φαρμακευτικής αγωγής. Θα μπορούσε να επηρεάσει τη δομή του ματιού σας και την όραση σας. Οπότε πώς μπορώ γρήγορα να θεραπεύσω ένα κλιθαράκι? Υπάρχουν πολλές φυσικές θεραπείες που μπορούν να ανακουφίσουν τα συμπτώματα σας και να κάνουν το κλιθαράκι να εξαφανιστεί, αλλά πάντα να έχετε κατά νου ότι, αν η φλεγμονή και η ερυθρότητα εξαπλώνεται και σε άλλες περιοχές του προσώπου σας, ή αν διαρκούν για μεγάλο χρονικό διάστημα, θα πρέπει να επικοινωνήσετε αμέσως με τον γιατρό σας. Και όπως υποσχεθήκαμε, παρακάτω θα βρείτε 10 θεραπείες για γρήγορη αντιμετώπιση ενάντια στο κλιθαράκι. Θεραπεία 1. Ζεστό νερό. Αυτή είναι η πιο κοινή θεραπεία. Βράστε 1 λίτρο νερό και αφήστε το να κρυώσει μέχρι να είναι ζεστό ή χλιαρό. Βρέξτε ένα καθαρό πανί με νερό και τοποθετήστε το πάνω από το βλέφαρό σας για 10 λεπτά. Θα πρέπει εκ νέου να υγράνετε το πανί κάθε φορά που κρυώνει. Αυτή η διαδικασία θα βοηθήσει την αποστράγγιση του πίου από το κλιθαράκι σας. Θεραπεία 2. Ακιακία. Για να ανακουφίσετε τον τρομερό πόνο που προκαλεί ένα κλιθαράκι, θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε ακιακία. Προσθέστε μια χούφτα φύλλα ακακία σε 2 φλιτζάνια βραστό νερό. Αφήστε το διάλειμμα να κρυώσει ώστε η ουσία του φυτού να μεταφερθεί στο νερό. Όταν το νερό είναι χλιαρό, βρέξτε ένα καθαρό πανί σε αυτό και χρησιμοποιήστε το ως κομπρέσα στον προσβεβλημένο οφθαλμό. Θα πρέπει να συνεχίσετε για 10 λεπτά, όπως ακριβώς και στην προηγούμενη θεραπεία.
Θεραπεία 3, κολιάνδρος. Μερικοί άνθρωποι λένε ότι αυτή είναι η πιο αποτελεσματική φυσική θεραπεία για την εξάλειψη του χαλαζίου. Βράστε ένα κουταλάκι του γλυκού σπόρους κολιάνδρου σε ένα φλιτζάνι νερό. Περιμένετε για 1 λεπτό μετά το βρασμό. Αφήστε το διάλειμμα να κρυώσει, σουρώστε το και χρησιμοποιήστε το για να καθαρίσετε το προσβεβλημένο μάτι 3 φορές την ημέρα. Θεραπεία 4, τσάι σε σακουλάκια. Οι τανίνες που υπάρχουν στα φύλλα του τσαγιού βοηθούν επίσης να θεραπεύσετε ένα κλιθαράκι. Δέξτε ένα φακελάκι τσαγιού με ζεστό, προηγουμένως βρασμένο νερό και τοποθετήστε το πάνω από το κλιθαράκι σας για 10 λεπτά, κάθε μέρα, μέχρι να εξαφανιστεί. Θεραπεία 5, μαϊντανός. Ρίξτε φύλλα μαϊντανού σε ένα μεγάλο φλιτζάνι βραστό νερό και αυτό θα μειώσει τη φλεγμονή του βλεφάρου και την ευαισθησία. Μουλιάστε τα για πέμπτος του 10 λεπτά, στραγγίξτε και στη συνέχεια βυθίστε ένα καθαρό πανί σε αυτό. Χρησιμοποιήστε το σαν κομπρέσα μέχρι να κρυώσει. Κάνετε αυτό το πρωί και πριν πάτε για ύπνο το βράδυ. Θεραπεία 6, χαμομήλι. Προσθέστε μία χούφτα φύλλα χαμομήλι σε 2 φλιτζάνια βραστό νερό, για να εξαλείψετε το κλιθαράκι σας. Σουρώστε το διάλειμμα και αφήστε το να κρυώσει λίγο. Όταν το νερό είναι ζεστό αλλά όχι καυτό, δέξτε ένα καθαρό πανί και τοποθετήστε το πάνω από την πληγήσα περιοχή για 10 λεπτά κάθε μέρα. Θεραπεία 7, κουρκούμας. Ο κουρκουμάς είναι ένα φυσικό αντιβακτηριακό. Βράστε 2 φλιτζάνια νερό με ένα κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά σε σκόνη, μέχρι το υγρό βράσει και να μειώσει τον όγκο του στο μισό. Σουρώστε το διάλειμμα με ένα πανί μέχρι να είναι καθαρό και διαυγές. Χρησιμοποιήστε ένα σταγονόμετρο για να ρίξετε 3 σταγόνες και στα 2 μάτια σας, 2 ή 3 φορές την ημέρα. Θεραπεία 8, ντομάτα. Αυτή η θεραπεία είναι ιδιαίτερα σημαντική για την ανακούφιση του πόνου. Κόψτε φέτες φρέσκιας ντομάτας και τοποθετήστε τις πάνω από την πληγήσα περιοχή για 5 λεπτά, 3 φορές την ημέρα. Δεν θα μειώσει μόνο τη φλεγμονή, αλλά θα σας προσφέρει επίσης πιο σφριγγυλό και όμορφο δέρμα. Θεραπεία 9, αλόι. Για άλλη μια φορά η αλόι και οι πολλές θεραπευτικές της ιδιότητες. Κόψτε ένα κομμάτι της αλόης κατά μήκος και ανοίξτε το στη μέση. Δέξτε ένα κομμάτι βαμβάκι στο διαυγές υγρό που το φυτό εκρίνει και τρίψτε απαλά πάνω από την πληγήσα περιοχή το πρωί και το βράδυ. Στη συνέχεια ξεπλύνετε με χαμομήλι ή ροδόνερο για 3 ή 4 μέρες. Αυτό είναι επίσης καλό όταν τα μάτια σας φαίνονται κουρασμένα, όταν έχετε καταράκτη,
καθώς και για όλα τα είδη φλεγμονής ή μόλυνσης. Θεραπεία 10, Άγγουρι. Το αγγούρι είναι αναζωογονητικό και στυπτικό, χρήσιμο για τις μάσκες προσώπου αλλά και για το κλιθαράκι. Κόψτε ένα αγγούρι και τοποθετήστε τις φέτες πάνω από τη μολυσμένη περιοχή για να μειώσετε τη φλεγμονή και τον πόνο. Να θυμάστε. Τα παιδιά είναι πιο επιρρεπή στο κλιθαράκι. Όταν εμφανιστεί κλιθαράκι θα πρέπει πάντα να δείτε ένα γιατρό, ακόμη κι αν τώρα ξέρετε πώς να το εξαλείψετε γρήγορα, χρησιμοποιώντας τις θεραπείες που προτείνονται σε αυτό το άρθρο. Να θυμάστε πάντα ότι η πρόληψη είναι καλύτερη, κρατήστε τα χέρια σας καθαρά και αποφεύγετε να αγγίζετε τα μάτια σας. Μην χρησιμοποιείτε ερεθιστικές ουσίες στα μάτια σας.